Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του Mostly Unboxing. Σήμερα θα ανοίξουμε το Magic Box του Ιανουαρίου. Να πούμε ότι άργησε λιγάκι να έρθει και το Magic Box είναι το πιο οικονομικό κουτί που έρχεται στην Ελλάδα, γιατί έρχεται μόλις με 20 ευρώ συν τα μεταφορικά, βασικά δεν έχει μεταφορικά. Να πούμε ότι ανοίξει τον ίδιο όμιλο στον The Hat Group όμιλο που είναι το Z-Box, το Poppin' Box και κάποια ακόμα. Το τελευταίο μήνα μας ήρθε έτσι που ήταν αρκετά καλούτσι. Βασικά δεν ήταν καλό το κουτάκι, απλά είχε πολύ ωραία μπλούζα αν θυμάμαι καλά. Εδώ βλέπω ένα πιο βαρύ κουτάκι, οπότε μπορούμε να πούμε μέσα κατευθείαν να το δούμε. Είπαμε ότι το Magic Box γενικά έχει random θεματολογία, δεν έχει κάποια συγκεκριμένη. Γενικά είναι πιο random, έχει μπορεί να έχει 3-4 θεματολογίες μέσα, ας πούμε. Με το μπλουζάκι, το μπλουζάκι ξεκινάμε πολύ ωραία. Βλέπω δηλαδή το logo και κατευθείαν καταλαβαίνω που παραπέμπει. Έχουμε εδώ αυτό πανισερίζει, ας το πούμε, το μπλουζάκι. Βλέπουμε εδώ Castles Gun Store, estimated established 1974. Τι και μας λέει, Guns and Ammo. Και αυτό και καλά το πλάδικο, ας πούμε, του Punisher. Frank Castle ήταν και ο Punisher. Ωραίος, αν και ακόμα δεν έχω τη σειρά του Netflix. Γενικά ο Punisher είναι ένας αγαπημένος χαρακτήρας από τις πιο παλιές του ταινίες. Αλλά δεν έχω ασχοληθεί καθόλου γενικά με τις σειρές του Netflix της Marvel και είναι κακό αυτό. Πρέπει να ασχοληθούμε και εκεί, εννοείται. Συνεχίζουμε μάλλον με ένα τετράδιο από το Doctor Who. Εντάξει, δεν είμαι τόσο fan του Doctor Who, δεν έχω ασχοληθεί ιδιαίτερα. Και αυτό έχει και καλά από κόμικ. Βάρια από κόμικ και καλά είναι αυτά. Δεν βλέπω γνωστή εταιρεία, BBC μας γράφει πίσω. Ωραίο τετραδιάκι, ένα notebook ας πούμε. Καλό φαίνεται και αυτό σαν αντικείμενο και χοντρούτσικο. Πες να είναι, όχι δεν είναι, δεν φαίνεται διθυματικό, ένα θέμα πρέπει να είναι. Πλάκα έχει σαν αντικείμενο. Ου, έχουμε ποπάκια, αλλά ποπάκια τα οποία δεν μας ενδιαφέρουν. Συνεχίζουμε με ένα από Super Mario. Εντάξει, αυτό είναι ένα random τελείως αντικείμενο. Ας πούμε, μια μικρή, μια μινιατούρα Super Mario. Έχουμε ξαναδεί κάτι από αυτούς πάλι από το Magic Box. Εδώ έχουμε Super Mario Mini Figure Collection, Collect Them All. Ωραίο, αλλά μικρό έτσι αντικείμενα. Και εδώ έχει και πολλούς να συλλέξεις, λογικά. Καλό αυτό, αλλά όχι κάτι σπουδαίο σαν αντικείμενο. Είναι ένα collectible όμως. Και έχουμε και ένα ακόμα πιο γαμάτο collectible, το οποίο δυστυχώς δεν έχει κάτι που με ενδιαφέρει. Είναι τα Pocket Pops. Και εδώ έχουμε από το Adventure Time. Και εδώ είναι κάτι που δεν έχω ασχοληθεί. Είναι αυτοί οι τρεις. Δεν τους ξέρω κιόλας. Α, Jake, ο Finn και ο BMO. Ο Game Boy Color Man, να πούμε, είναι ο BMO. Ωραία, αυτά τα τενεκεδένια είναι ωραία, αλλά έχει τόσα μικρά πακέτα με την τενεκεδένια. Έχει τις DC, έχει Game of Thrones, έχει Disney, έχει Horror. Και εμάς επέλεξαν να μας βάλουν Adventure Time. Δεν πειράζει. Πλάκα έχει και αυτά. Cartoon Network. Δεν έχω ασχοληθεί εδώ καθόλου δυστυχώς. Νομίζω αυτά μπορούμε να τα ανοίξουμε έστω και λίγο για να τα δούμε. Και εδώ το κλείσιμο τους δεν φαίνεται και ιδιαίτερο κλείσιμο. Παίζει κάποιος να το ξανάνοιξε. Όχι, δεν νομίζω. Έχει αυτές τις πολύ μικρές ζελατίνες. Α, πάνω έχουμε επίσης μια μικρή ζελατίνα. Και αυτά είναι τα Pocket Pops που είναι πιο μικρά. Το ένα πάει να μας φύγει τελείως κάτω. Δεν είναι μπρελόκ, δηλαδή ξεφεύγουν από το μπρελόκ, δεν έχουν το μπρελόκ και έχουν το μέγεθος με τον μπρελόκ, αλλά δεν έχουν πάνω, αν και μπορείς άνετα να βιδώσεις από εκείνο. Και είναι πιο μικρά ποπάκια. Πλάκα έχουνε. Απλά εντάξει, είναι κάτι που δεν το συλλέγω γιατί δεν έχω ασχοληθεί ιδιαίτερα με αυτήν εδώ, με αυτό εδώ το παιδικό μάλλον, γιατί αν κατάλαβα καλά είναι παιδικό. Μα έχουν βγάλει και ένα κόμιξ από αυτούς, το Adventure Time, πάλι σε ένα περίεργο My Geek Box που έχει πολλά αντικείμενα μέσα. Ο σκυλάκος, ο οποίος ξέχασα κιόλας το όνομά του. Πώς τον είπαμε αυτόν, τον είπαμε Jake και ο άλλος είναι ο Finn. Μόνο το BMO θυμάμαι, ο Game Boy Color Man, όπως θα τον έλεγα εγώ. Γιατί έχει ακριβώς το στήσιμο που είχε το Game Boy, όχι ακριβώς βασικά, αλλά μοιάζει αρκετά. Πάρα πολύ ωραίος και αυτός. Πίσω από ό,τι βλέπω παίρνει ακόμα και μπαταρίες. Τόσο μικρά που είναι τα ποπάκια έχουν ωραία λεπτομέρεια. Ωραία δουλειά για τόσο μικρά ποπάκια. BMO, ναι, το γράφει και στο πλάι, εδώ μεταξύ, BMO. Ωραία, απλά δεν ξέρω καν τι είναι αυτά, δεν έχω ασχοληθεί και κάτι ακόμα και κάτι κάρτες είχαμε βγάλει, αν και θυμάμαι ήταν σε Z-Box ή Magic Box εκείνα. Έχουμε εδώ, δύο prints κιόλας, τα οποία print παίζει να τα έχουμε ξαναβγάλει. Βασικά είναι δύο φορές το ίδιο print. Τώρα αυτό λογικά έγινε κάποιο μπέρδεμα εδώ. Αυτός είναι ο Emperor, πώς τον έγανε, ούτε καν θυμάμαι και εδώ δεν έχω ασχοληθεί. Αλλά και αυτό νομίζω ότι τον έχουμε ξαναβγάλει σε κάποιο παλιότερο Z-Box. Ή και η Magic Box, όχι η Magic Box, πρέπει να είχαμε βγάλει τον άλλον. Αλλά και αυτόν τον ίδιο ακόμα νομίζω τον είχαμε βγάλει σε παλιότερο Z-Box. Εδώ το έχουμε δύο φορές.
Και βασικά όχι πάντα, γιατί τις προηγούμενες φορές δεν είχε. Έχουμε μια καρτούλα μέσα, η οποία αυτή η κάρτα που παραπέμπει τώρα. Και αυτή παίζει να παραπέμπει σε Punisher. Ή τίποτα. Δεν ξέρω τώρα, έτσι λίγο με μπερδεύει αυτό το σχέδιο. Βασικά παίζει να λέει πίσω. Πίσω μας λέει κιόλας τι έχουμε. Pop την Adventure Time, ναι, τη set. Α, ο Ming the Merciless είναι αυτός εδώ. Emperor νομίζω, Ming τον έλεγε. Και έχουμε και Competition Time, ένα διαγωνισμό για τα σχετικά. Ωραίο, πίσω μας γράφει και τι έχει. Αυτά τα δικαίωμα σε αυτό το Magic Box. Εντάξει, πλάκα έχει. Για ένα ακόμα Magic Box, δηλαδή τώρα αυτό ένα light αντικείμενο το οποίο δεν έχει κόστος. 1-2 ευρώ αν έχει κόστος. Εδώ η καρτούλα επίσης δεν έχει κόστος. Αυτά εδώ τα φιγουράκια στην Ελλάδα πώς να τα βρίσκεις. Κοντά στο τάλιρο περίπου και θα τα βρίσκεις στην Ελλάδα αυτά από τα Super Mario. Μπορεί και λίγο παραπάνω. Ένα πιο premium notebook από το Dr. Who και βλέπουμε BBC και τα σχετικά. Αυτό κάπου στα 8 ευρώ που θα μπορούσες να το βρεις, πιστεύω. Έτσι ένα ωραίο notebook. Αυτά εδώ τα τενεκεδένια κάπου στα 18 με 20 ευρώ πήγαιναν αυτά. Όταν δεν έχει δένει, μπορεί να βρει κανένα 15 σε καμιά προσφορά, αλλά κάπου εκεί κοντά στο 20 παίζαν αυτά. Ίσως και λίγο παραπάνω, αν θυμάμαι καλά από κάποια που έβλεπα εγώ που μ' άρεζαν από Game of Thrones. Και οι μπλούζες, οι οποίες μπλούζες δεν έχουν και την καλύτερη ποιότητα, αλλά πάντα έτσι έχουν διαφορετικές τάμπες. Αυτό, ας πούμε, που παραπέμπει σε Star Wars από τον προηγούμενο μήνα, δεν έχει κάτι που να γράφει κάρτα Star Wars. Και εδώ δεν έχουμε κάτι που να έχει ένα καρτόνι ότι είναι, ας πούμε, Punisher. Έχουμε το μικρό σήμα, το μικρό λόγο του, αλλά έτσι έχει διάφορα, μας γράφει και καλά το πλάδικό του. Αυτό το Magic Box του Ιανουαρίου άργησε λιγάκι να έρθει, ωραίο κιόλας, αλλά τα αντικείμενα δεν με ενδιαφέρουν ιδιαίτερα εκτός από την μπλούζα που μου αρέσει γιατί είναι Marvel και είναι Punisher. Αυτά παιδάκια μου, δείτε και στο βίντεο, γράψτε κάτω στα σχόλια πως σας φάνηκε το κουτί. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση, αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να δείτε και άλλα καμάτα και βίντεο, κυρίως unboxing, συνδρομητικά κουτιά, Funko Pop και ό,τι άλλο σχετίζεται γύρω από τα πολύ αγαπημένα μας Funko Pop, πιο premium φιγούρες και αγαπημένα στο φιγουράκι unboxing και πολλά άλλα καινούργια που έρχονται. Κάντε ένα subscribe στο κανάλι, μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια από μένα.